Η έρευνα και η διδασκαλία μιας επιστήμης σε βάθος, αλλά και στο σύνολό της, έχει ως πρωταρχικό στόχο να δημιουργεί ολοκληρωμένους επιστήμονες. Αναγκαίο όρο για την πραγματοποίηση αυτού του στόχου αποτελεί η αντιστοίχηση σχολής και επιστημονικού αντικειμένου. Τα τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα αποτέλεσαν την υλοποίηση μιας προσπάθειας πλήρους κάλυψης των σύγχρονων αναγκών της εξειδικευμένης επαγγελματικής εκπαίδευσης σε μια οικονομία που βασίζεται στην εφαρμογή της γνώσης, της έρευνας και των καινοτομιών. Στο ΘΕΙ Αθήνας εισάγονται σπουδαστές πολύ υψηλού επίπεδου. Έχουμε άριστα εργαστήρια με τα τελευταίου τύπου εξοπλισμό. Έχουμε πολλούς αποφύτους που κάνουν καριέρα στο εξωτερικό. Ο σπουδαστής έρχεται σε επαφή με τη νέα τεχνολογία και πώς να την εφαρμόζει. Έχει αντικείμενα μοναδικά στο πεδίο, στον τομέα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Το ΤΕΙ της Αθήνας από το 1973 που λειτουργήσε ως κέντρο ανώτερης τεχνολογικής εκπαίδευσης, διεκδικεί μέχρι σήμερα το δικό του ξεχωριστό κομμάτι στον χώρο της ανώτατης εκπαίδευσης. Τα ΤΕΙ ξεκίνησαν σαν ΚΑΤΕ το 1973. Έχουν τη δική τους δυναμική. Εμείς πιστεύουμε ότι παρέχουμε σπουδές πολύ υψηλού επίπεδου. Το ΤΕΙ της Αθήνας λειτουργεί με τρόπο υποδειγματικό, ανταποκρινόμενο στα πλέον αυστηρά ευρωπαϊκά πρότυπα, γεγονός που αποδεικνύεται από την ποιότητα των διαπανεπιστημιακών προγραμμάτων συνεργασίας στα οποία συμμετέχει με πανεπιστήμια του εξωτερικού. Είναι το τρίτο, κατά σειρά μεγέθους, ίδρυμα ανώτατης εκπαίδευσης της Ελλάδας και πρώτο μεταξύ των ΤΕΙ, με 500 μόνιμους εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων, 1.100 έκτακτους εκπαιδευτικούς, 280 διοικητικούς υπαλλήλους και 150 εργαζόμενους ως ειδικό τεχνικό προσωπικό. Ο αριθμός των σπουδαστών του ανέρχεται περίπου σε 29.000. Το ΤΕΙ της Αθήνας περιλαμβάνει 5 σχολές. Τη Σχολή Επαγγελμάτων Υγείας και Πρόνοιας, τη Σχολή Διοίκησης και Οικονομίας, τη Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών, τη Σχολή Γραφικών Τεχνών και Καλλιτεχνικών Σπουδών και τη Σχολή Τεχνολογίας Τροφίμων και Διατροφής. Κάθε μια από αυτές καλύπτει ένα ευρύτατο φάσμα σύγχρονων ειδικοτήτων ικανών να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της ταχύτατα αναπτυσσόμενης ελληνικής αγοράς. Τα αντικείμενα τα οποία σπουδάζουν οι δικοί μας φοιτητές είναι εξειδικευμένα, τους ζητεί η αγορά εργασίας και τα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά. Από τις τελευταίες μελέτες διεφάνει ότι η απορροφητικότητα των αποφύτων μας στην αγορά εργασίας φτάνει τα επίπεδα του 92%.